Πρόσφατα, όπως είδαμε, το Υπουργείο Δικαιοσύνης των ΗΠΑ αποδέσμευσε περισσότερα αρχεία τα οποία σχετίζονταν με τα σεξουαλικά εγκλήματα του Jeffrey Epstein. Εδώ να πω ότι ήταν αρκετοί αυτοί, πάρα πολλοί στο X κυρίως, οι οποίοι άρχισαν να σκαλίζουν τα αρχεία αυτά και να φέρουν στην επιφάνεια πάρα πολλά πράγματα. Υπάρχουν πολλά αρχεία που αναφέρονται και στην Ελλάδα, αλλά δεν θα τα πω εδώ. Και αυτό που μπορώ να πω είναι ότι αν έχετε δει έστω και ένα βίντεο από αρκετούς ηθοποιούς που μιλούσαν για αυτά τα θέματα, όπως παράδειγμα ο Jim Carrey ή ο Ricky Gervais, όταν παρουσίαζε τις χρυσές σφαίρες, που τους το είπε στα μούτρα του δηλαδή. Δεν πέσαμε γενικά, δεν πέσαμε από τα σύννεφα, λίγο πολύ γνωρίζαμε τι παίζεται με τους επωνύμους. Το θέμα τώρα είναι ότι αν κάτι υπάρχει σε κάποιο email, από αυτά που φαίνονται σε κάποιο όνομα, δεν σημαίνει ότι ισχύει και ότι είναι απόδειξη ενοχής αυτού του προσώπου που αναφέρεται. Θα μπορούσε ο καθένας να στείλει ένα email για παράδειγμα και να έλεγε στον Epstein πόσο μισεί τον Donald Trump. Και αυτό θα μπορούσε να θεωρηθεί σαν μια επιπλέον εγγραφή με το όνομα του Trump. Δεν σημαίνει βέβαια ότι είναι κάτι χειροπιαστό. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι αρκετές ιστοσελίδες αλλά και κανάλια στο YouTube να πάρουν τη λίστα αυτήν και να τη χρησιμοποιήσουν για δικούς τους σκοπούς. Δείτε ένα παράδειγμα. Ένα λοιπόν από τα έγγραφα γράφει ότι ο πρόεδρος Donald Trump διοργάνωνε πάρτι στο Mar-a-Lago που ονομαζόταν Κορίτσια Ημερολογίου. Ο Jeffrey Epstein λοιπόν πήγαινε εκεί παιδιά και ο Trump τα έβγαζε σε πληστηριασμό. Στη συνέχεια περιγράφει πως μετρούσε το εδίο και τον κόλπο των παιδιών και βαθμολογούσε τα παιδιά με βάση το πόσο σφιχτά ήταν. Οι καλεσμένοι ήταν μεγαλύτεροι άνδρες, μεταξύ των οποίων ο Elon Musk, ο Don Junior Trump, η Ivanka Trump και ο Eric Trump ήταν και αυτός εκεί. Τώρα, αυτές οι ανατριχιστικές καταγγελίες για βιασμούς από τον Donald Trump, για παράδειγμα ένα 13χρονο κορίτσι στο Mar-a-Lago, τα κορίτσια που μετρούσε το εδίο τους που λένε ότι έκανε πληστηριασμούς κτλ., προέρχονται από καταγγελίες που συγκέντρωνε χρόνια τώρα το FBI, αλλά δεν σημαίνει ότι είναι αποδείξεις ενοχής για τον πρόεδρο Trump. Πολλές τέτοιες καταγγελίες ήταν ήδη γνωστές από παλιότερες υποθέσεις, οι οποίες όμως έχουν αμφισβητηθεί. Δεν υπήρχαν αποδείξεις δηλαδή ότι ο Donald Trump ή οι άλλοι που αναφέρονται διέπραξαν αυτά τα εγκλήματα. Είπαμε ότι απλώς αναφέρονται σε έγγραφα. Και για να δείτε ότι κάποιες καταγγελίες είναι ψευδείς, δείτε αυτό εδώ το αρχείο που λέει ότι κάποιο υποτιθέμενο θύμα του Donald Trump αναφέρει για κάποια όρια που γίνανε στο γήπεδο golf του Donald Trump, οι οποίοι λένε ότι έγινε μεταξύ του 95 και του 96, όπως βλέπετε εδώ. Ωστόσο, το συγκεκριμένο golf club το είχε στην ιδιοκτησία του ο Donald Trump από το 2002 και το εγκαινίασε επίσημα το 2006, με αυτήν την ονομασία δηλαδή. Που σημαίνει ότι δεν στέκουν οι ημερομηνίες που αναφέρονται στην καταγγελία. Τώρα, για την παρουσία του Musk, της Ivanka Trump και των άλλων ονομάτων που αναφέρονται μεν σε κάποιες καταγγελίες, αλλά ισχύει και εδώ το ίδιο. Δεν υπάρχει επιβεβαίωση ότι όντως έχουν γίνει αυτά τα πράγματα που αναφέρονται. Ότι υπήρχαν πολλές αναφορές για επαγγελματικές και κοινωνικές επαφές με τον Epstein, ήταν γνωστές από χρόνια. Ωστόσο, δεν σημαίνει ότι συμμετείχαν σε αυτά τα όργια και σε αυτά τα πάρτι που αναφέρονται σε αυτές τις αναρτήσεις, αλλά και στα βίντεο όπως αυτό που ακούσαμε. Όλα αυτά τα άρθρα που παρουσίασαν τις σοκαριστικές αποκαλύψεις, οι οποίες σκένε συγκεκριμένα πρόσωπα, ξεχνάνε να αναφέρουν ότι είναι αμφισβητούμενες καταγγελίες, ιδίως αυτές που είναι κατά του Τραμπ, γιατί δεν υπάρχουν αποδείξεις και έχουν θεωρηθεί από το FBI από καιρό τώρα ως ψευδείς. Εδώ να πω ότι αυτό του είδους τα άρθρα έχουν αυτή την τυπική επιλεκτική παρουσίαση και φωτογραφίζουν μονάχα συγκεκριμένα πρόσωπα. Για παράδειγμα, ο Bill Clinton είναι τεκμηριωμένη η επαφή που είχε με τον Epstein από πολλαπλές πηγές. Υπάρχουν flight logs, υπάρχουν φωτογραφίες του, email, μαρτυρίες και επίσημες κυκλοφορίες εγγράφων, χωρίς βέβαια να υπάρχουν αποδείξεις ότι ο Bill Clinton εκμπλέκονταν σε αυτές τις δραστηριότητες του Epstein. Ωστόσο όμως θα δείτε ότι κανένας δεν αναφέρεται στον Bill Clinton. Αναφέρονται όλοι μονάχα στον Donald Trump και στον Elon Musk. Για να κλείσω το βίντεο, είναι ανεπιβεβαίωτες όλες αυτές οι καταγγελίες και έχουν διαψευθεί χρόνια τώρα από το FBI. Προσοχή λοιπόν ποιους ακούτε.